Όλος εδώ, σήμερα θα παίξουμε σκουτί με τον Γιώργο τον Καραδίωμο. Απλά παιδιά, συγγνώμη, ξέχασα να βγάλω το πρώτο γύρο και θα βγάλω αυτό. Λοιπόν, για να δούμε. Είμαι με τον Γιώργο τον Καραδίωμο, όπως είπα και πριν. Ένα παιδάκι που έχει 1000 κάτι followers. Παιδιά, μιας που λέμε τώρα και για τους followers, κάντε σας παρακαλώ όλοι ένα sub. Θα με στηρίζετε πάρα πολύ. Θέλω να πάμε στους 50 subscribers. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να βγάζω και live. Μισό λεπτό, θα σας ανοίξω μόλις αρχίζω τη γύρα. Αρχίσαμε. Λοιπόν, πάμε. Μπορεί να είμαι πιο τελευταίος από όλους, αλλά δεν πειράζει. Όχι, είμαι στο ρόμβο. Πιο καλά στο ρόμβο. Στο ρόμβο είναι πιο ωραία. Στο ρόμβο είναι πολύ πιο ωραία. Στο προηγούμενο, ξέρεις πόσο δυσκολεύτηκα. Κάρα, παίξαμε και, επειδή δεν ξέρετε, παίξαμε και άλλη μία γύρα στο τέτοιο. Πριν λίγο Squid Game, για να δω πώς είναι, γιατί δεν είχα παίξει ποτέ. Τι πλάγια να δείξω ρε Κάρα. Να ξέρεις, ακούγεσαι στο βίντεο. Έχουμε αυτή τη βλακεία. Κέρδισα! Εγώ αυτή τη φορά θα τερματίσω. Δεν θα περιμένω που έγινε το ίδιο πράγμα πριν. Εγώ θα σε βλέπω νομίζω από μακριά. Τερμάτισες! Έλα στην τέρμα δεξιά. Έλα τέρμα. Να σε Κάρα, Μπενάλη. Να με. Ανεβώ εδώ πάνω, άμα μ' αφήσει. Έλα. Ανέβηκα, γεια. Κάρα, δεν σου ανέβηκα. Πρέπει να πας λίγο φόρα. Είναι ο άλλος πάνω. Πέθανες. Έλα ρε ψε. Ψέμα τα λες. Α, πέθαναν, όχι εσύ. Α, είπα κι εγώ. Πέθαναν, δεν πέθαναν. Τώρα θα κάνω το γεγονό. Τώρα μετά το άλλο είναι. Στρογουδάκι. Κάρα, έλα να πάμε μαζί, αυτό το ξέρω καλά. Σε ροζ πάμε, το ροζ. Εσύ που είσαι? Πού είσαι, Κάρα? Στο ροζ. Εγώ είμαι στο άλλο. Όχι. Πάμε παιδιά εδώ. Τώρα άρχισα πολύ αργά ρε φίλε. Δεν ξέρω. Α, με το χρόνο είναι. Δεν είναι αν θα τέτοιο. Ποιος θα προλάβει να τερματίσει. Ωραία, τότε εντάξει θα περάσω. Άνετα. Πήγα να πέσω. Πρέπει να σκοτωθώ. Αυτό το κενό παιδιά που έχουν φτιάξει είναι το χειρότερο. Αν τα παίξει εκεί μετά. Εντάξει. Sorry παιδιά, έχω και μία μαμά να με πρίζει. Για να το χαμηλώσω. Πάμε. Το τερμάτισα. Σιγά βρε, κι εγώ το τερμάτισα. Πάμε. Στα 5. Στα 40. Εντάξει, εγώ είμαι κι εγώ. Α, τι αυτό είναι ωραίο, μ' αρέσει. Θα είμαστε δίπλα-δίπλα όμως, να πάμε δίπλα-δίπλα. Ναι, να πάμε στις ίδιες πόρτες. Ναι. Έλα εδώ. Πού είσαι? Έλα εδώ.
Γιατί δεν μπορούμε να το κάνουμε. Κάτσε ίσια. Μη κουνιέσαι. Δεν κουνιέμαι, δεν κουνιέμαι. Χόκκι. Κάρα που είσαι. Δεν ξέρω κάπου είμαι. Έλα να μαζί δίπλα μαζί. Έλα εδώ. Πού είσαι. Πού είσαι. Όπως παίρνω. Να με εδώ πίσω. Κάρα, έλα. Έλα, είμαστε εδώ. Εδώ κάτσε. Εδώ. Έλα από την έξω πλευρά για να φύγουμε πιο γρήγορα. Κάρα. Όχι! Πού είναι ο Κάρα. Κάρα. Είμαι λίγο πιο Σε βλέπω, σε βλέπω. μπροστά σου. Θα έρθω σε σένα. Όχι, δεν θα έρθω. Δεν ξέρω. Πάμε προς τα μπροστά σου πάμε. Κάρα! Έλα εδώ, με βλέπεις. Όχι. Πήγαινε κάπου, Κάρα, πήγαινε κάπου, Κάρα. Πήγα. Έδωσε και το χώρο του Τράβις Σκοτ. Α, έχει ένα στο χώρο του Τράβις Σκοτ. Μπήκα. Μπράβο. Πού είσαι? Πάλι από εκεί είσαι? Πάμε καλά, Κάρα. Θα έρθω μπροστά εσένα. Δεν πάμε που να είναι ρε, να προλάβουμε. Όντως, ναι. Έλα, Κάρα. Κάρα, με βλέπεις? Με βλέπεις που πάω? Δεν μπορείς. Άσε, μπήκαμε άλλο. Yes. Δεν χρειάζεται να πηγαίνουμε μαζί, να μπαίνεις με άλλον. Τρέχα, Κάρα. Θα πεθάνω. Παιδιά! Εδώ! Όχι. Γεια. Άντε καλά, άντε! Δεν βγαίνει ο άλλος από το room που μπήκαμε. Μπήκανε κι άλλα άτομα, άντε καλά. Σιγά που θα τέτοιο. Θα ξαναπάμε κι άλλη γύρω, οκ. Μην κλείσεις. Άλλη μία. Και μετά πάμε. Μαμαδάκια πάμε τώρα. Περιμένεις. Έλα, να βλέπουν και οι άλλοι με τα μαμαδάκια να δουν πόσο καλοί είμαστε. Κι εγώ με αυτόν πήγαινα και μπήκε άλλος ένας. Έλα, ωραία μου, φύγει αυτές να μπεις και μέσα. Με βλέπεις. Ναι. Ένα, δύο, τρία, stop. 1, 2, 3. Άντε και 4. Πήγαινε δίπλα, αγόρι μου. Μπράβο, εκεί. Yes. Πεθάνατε. Κάρα. Μαλάκα ο κλέφτης. Κοίτα το μαλάκα μου, το κερατό. Κοίτα με μαλάκα. Εγώ καταλάβει. Πάμε με τα μάμωθα. Παιδιά, το Squid Game από ό,τι φαίνεται δεν το έχουμε. Θα ξαναπαίξουμε κι άλλη φορά όμως. Αν θέλετε πάρτε 2, πάμε για 10 likes. Το έχουμε, 10 likes. Μπορούμε. Όχι. Πάμε. 1000 likes.
Τι 1000 likes, αγόρι μου? Πάμε 1000 likes. Τι είναι, TikTok? Ωραία, πάμε σε 50 likes. Δεν ξέρω. Μπορούμε νομίζω, άντε, Χάρη για μένα. αν κάνετε 20 likes, παιδιά, θα μου γράψετε σε comments μία ιδέα που θέλετε να κάνω ή στο Fortnite ή στο Rocket League ή στο Roblox αν θέλετε. Μπορώ να κάνω κάτι τέτοιο και να παίξω ό,τι θέλετε στα 20 likes ή και στα 15. Αν θέλετε, ό,τι θέλετε. Και όποιο πάρει τα πιο πολλά likes ή αυτό που θέλω πιο πολύ εγώ, θα το παίξω σε βίντεο. Εντάξει, πες εσύ, ακούστε το φίλο μου. Παιδιά, όποιος κάνει like, να γράψει στο comment πώς το λένε στο YouTube ή στο TikTok ή στο Instagram ή στο Facebook, πώς τον λένε, να τον ακολουθήσω. Όποιος πατήσει like. Ο Κάρα, παιδιά, ο φίλος μου έχει κάνει τέτοιο, έχει κάνει εγγραφή στο κανάλι. Το ακούσαν αυτό, πες το και σημεία μήπως με δεν τα άκουσαν. Παιδιά, αν δεν τον ακούσατε, είπε να κάνετε like και comment και το comment που όσοι κάνουν like να κάνουν και ένα comment να πείτε το όνομά σας στο Instagram ή στο TikTok να σας κάνει follow. Ή στο YouTube, γιατί θα τέτοιο, γιατί ο Καραδίμος βλέπει όλα μου τα βίντεο και με βλέπει γενικά. Και θα σας ακολουθήσω. Και θα σας ακολουθήσει. Κάρα, πάτε ready. Παιδιά, λοιπόν, θα σας δείξω σε ένα επόμενο βίντεο, μάλλον μπορεί να βγάλω σήμερα 2 βίντεο. Θα σας δείξω μετά από το Sniper One Shot το locker μου. Έχω μια Renegade Trader, αλλά αυτή είναι fake, δεν την έχω. Είναι fake, δεν είναι fake, να σας δείξω, μην δείτε, όχι, δεν είναι. Κοίτα, εκεί, αυτή είναι, αυτή εδώ είναι, αυτό εδώ είναι. OG, σας παρακαλώ μην κάνετε παύση, θα σας δείξω αναλυτικά το locker μου. Σήμερα θα κάνω 2 βίντεο. Ένα για το locker μου και ένα αυτό. Έχω τη Renegade Trader, αλλά αυτή δεν είναι η OG, την έχω αγοράσει. Δεν ξέρω, σκεφτόμουν να αγοράσω, σκεφτόμουν όχι, αλλά δεν ξέρω, θέλω να την πάρω. Οπότε δεν είμαι κάποιος OG's και να ξέρετε, εγώ δεν παίζω πολύ παλιά Fortnite, παίζω από τη Chapter 5 Season 2, από τη σεζόν του Όλυμπου. Παιδιά, είμαι πολύ νέος, αλλά είμαι πολύ καλός, πιστεύω, για τον καιρό που παίζω. Ο φίλος μου λέει θέλει να πάρει το Black Knight. Το Black Knight! Το Black, αυτός ο παλιός του OG. Αυτός δεν ξέρω αν θα ξαναμπεί. Παιδιά, για όσους δεν ξέρουν, εγώ παίρνω. Γιατί, μάλλον όχι, όλοι δεν ξέρετε. Εντάξει, εγώ παίρνω ένα hunting rifle και 2 mammoths. Και άμα έχω coins, μάλλον όχι, δεν θα πάρω μόνο mammoths. Επειδή έχω coins, παιδιά, θα πάρω αυτό το Hakanon εδώ. Και θα πάρω και το DMR αυτό εδώ. Εδώ τι είναι, έχει τέτοια. Γιατί τα πήρα, πω, βλακεία έκανα, παιδιά. Μπορούσα να πάρω τέτοιο, μπορούσα να πάρω Havoc. Αυτό εδώ. Τα pump. Πω, να τα μαζεύω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Έχουμε έναν πολύ καλό. Dead. Ένας. Κάποιος με έφαγε. Ποιος ήταν αυτός? Ναι, ο χακεράς ήταν. Dead. Ρε φίλε, όταν τρως κάποιον έρχεται μετά και θέλει να σε ξαναβάει. Είναι πολύ εκνευριστικό αυτό, παιδιά.
Κάρα, θα κάνουμε teammate εμείς ή όχι? Κάρα, Όχι. να κάνουμε ή όχι? Όχι. Δηλαδή να συνεργαζόμαστε. Όχι να συνεργαζόμαστε, ρε. Σε έφαγα Κάρα. Το ξέρω. Όταν τρως κάποιον... Μπάγκαρα και με έφαγα. Τι μισάρω. Παιδιά, είχε και ένα άτομο αυτό εκεί πέρα, είναι πολύ γνωστικό. Κολλάω. Μαλάκα αυτός πότε σκοτώνει τόσα πολλά άτομα. Πάρ' το. Να παίρνε η Άρα. Τι φοράει αυτός? Να στήσει ο άλλος. Δες, αυτός που με τα πιο πολλά kills όντως το αξίζει να το έχει. Είναι καλός. Πόσα kills έχεις? Πόσα kills έχω? Έχω 7. Η αρχή δεν ξέρω αν είναι καλά ή όχι. Ναι, 7. Εγώ το 4. Ρε, άντε, ποιος έχει AR? Κάποιος έχει AR. Όσο δεν ξέρετε, είμαι Rage. Ποιος είναι αυτός? Τι τρώει άλλος? Φίλε, έχουμε τι όπλα. Ναι, όντως, αυτός ο Sea-Dog, φίλε, είναι ο πιο εκνευριστικός. Πού τα βρίσκουν τα τέτοια όπλα? Μαζεύουν coins. Ρε, θέλω να φύγω από εκεί. Εγώ έχω 245. Ρε, καλά. Ένα άτομο με τρώει, όποτε τον τρώω με τρώει από τον... Να μην πω τώρα από ποιον. Από πού μάλλον. Αχ, μακριά από αυτόν. Πώς με πέτυχε? Μα δεν κάνω ακόμα, δεν βγήκα. Τι! Μαν, αυτή είναι καλή. Λογικό είναι να με φαν. Εγώ το είχα για πολύ λίγο. Άντε καλά. Εντάξει. Ο ένας κάθεται να κάνει το άλλο και ο άλλος το άλλο. Έφταγα τώρα, αλλά τι να πω. Ναι, φάει με καλά. Γιατί να μην σε φάω, γιατί να μην σε φάω. Έλα, μας δούμε στη συνεργασία. Όποτε σε βολεύει η συνεργασία, όποτε σε βολεύει. Όχι συνεργασία. Αχ, Παναγία μου! Αυτός ο Sea-Dog, ρε φίλε. Είναι για ό,τι χειρότερο. Και ένα συνεπεράκι, θέλω. Ρε! Θα μαζέψω coins και θα παίρνω AR πια. Κάθομαι και παίρνω κι εγώ τα DMR και τις βλακίες.
DMR είναι φτηνό το DMR. Πολύ. Ναι, που τα έχει ταγιάσει. Εγώ θα πάρω, παιδιά, με το μάμοθ είμαι καλός εγώ, αλλά πήρε και αυτά γιατί δεν ξέρω τι θα πάρω την προηγούμενη φορά. Άντε πάλι αυτός ο Σίντοκ. Αχ, Παναγία μου. Κάρα να πατήσουμε λίγο. Ένα άτομο έχει πάρει AR και είναι ότι χειρότερο. Όχι, φυσικά θα τρώω άτομα. Θα πάρω κόντς και θα πάρω και εγώ τώρα. Θα δείτε πάλι. Ρε, άντε. Δεν μου αρέσει ο Κανκάν, θα το πάρω μάλλον. Μόνο μάμοθ. Τελικά. Άντε πάλι. Αυτή με το AR. Αρχίσαμε με τα ίδια. Εγώ είμαι, Κάρα, εγώ είμαι. Ωραία. Ανεβαίνω πάνω. Εγώ το σνάιπερ το σπαμέρικο και σου πετάω όλους εκατοστάρια. Εγώ είμαι. Είναι πάλι αυτός, είναι πάλι αυτός. Τώρα δεν μπορείς να με βάζεις με αυτό το βλακείο που έχεις. Ρε, καλά, αυτός είναι το χειρότερο. Κάρα, θέλω να με αφήσεις να σε φάω πολλές φορές. Σε παρακαλώ, θέλω να με αφήσεις να σε φάω, να πάρω κότσι και να τον τελειώσω αυτόν. Συγκεκριμένα. Δες κάτι άτομα στο sniper one shot. Να καλά. Φίλε, τι είναι αυτό που έχει... Αλυσοπρίωνο έχει άλλος. Αχ, θα τρελαθούμε. Στο sniper one shot. Να τους πάλι αυτός. Τι να πω, τι να πω. Δες να είναι με το αλυσοπρίωνο και άλλος ένας... Και εμένα μου το έκανε τώρα. Ένας ήταν. Άλλος από εδώ. Από πού έρχονται όλοι. Φίλε, πώς πατάνε χέντες. Να μου μάθουν και εμένα με. Άντε πάλι, βλακία έκανε παιδιά, αλλά εντάξει, τόσο όμως... Φίλε, πώς πατάνε τις χέντες να πατάνε. Τι χάξα έχω. Πετάω το χανκάνον, δεν γίνεται. Με τρώνε... Okay. Το ξέρω, αυτός ο συγκεκριμένος, το ξέρω. Ο Νίνο. Ναι, αυτός ο Sea Dog, ένα Sea Dog. Φίλε, πες τους πατήσεις πώς πετυχαίνουν αυτοί οι χέντες. Εγώ είμαι. Α, sorry. Έλα φάε με μετά. Πού είσαι? Το λέω. Κάτσε, με έφαγα. Πού είσαι. Ψάχνω άτομο Πού εγώ. είσαι. Ναι, πρέπει να δω και πού είσαι. Πέθανες. Α, καλά, όλα τα μίσερα. Αυτό σκορπηδούσε, ναι. Πού να κάνουμε συνάντηση?
Είμαι κι εγώ αυτό λέω. Πού? Να με, δίπλα σου, δεξιά. Πάμε. Thanks. Μαλάκα, τι είναι αυτά που δεν έχουνε. Αυτός τα άξιζε φίλοι με το Ρησοπρίωνο. Καλύβα και την αχώνα. Που τα βρίσκουν τα όπλα αυτά. Μαζεύουν coins και τα παίρνουν. Και μετά και για να πάρεις coins θέλεις skills. Άντε πάλι αυτός με το εκρηκτικό το πράγμα. Περίεργο. Τι είναι το exotic, το AR είναι, τι είναι. Πάλι βαράνε από πουθενά. Κοίτα, λέει, με βάρισε μία και πώς έβγαλε το άλλο απλό κατευθείαν. Το ξέρα. Δεν είναι να βάζεις σόκο και να πετάς στον αέρα. Είναι ένα άτομο που σε τρώει. Και... εγώ τρίτος δεν φτάνω με τίποτα. Εσύ πόσα kills έχεις? 7ος. Εγώ είμαι 4ος. Έριχνε μου ρε. Χαζέ. Πόσα kills έχεις? 27. 27. Ο δεύτερος δεν ξέρω ποιος είναι. Εγώ 18. Ο δεύτερος ποιος είναι, ξέρεις? Όχι. Ο Νίνο. Ο Νίνο είναι δεύτερος. Να. Α, ο Νίνο, δεν φτάνω εγώ. Εκτός αν και απαντήσει live κάποιος. Πάω ο τρίτος ή δεύτερος. Πως πετάνε νόσκοπ. Ναι, ένας είναι με ένας με AR και πατάει νόσκοψ. Καλά. Τελειώσαμε. Κι άλλος μπήκε στο game. Καλός. Όχι, είμαι τρίτος. Πάτσε live. Ο Νίνο. Άντε το αλυσοπρίωνο σου μέσα. Άχρηστε. Εμένα δεν ξέρω πώς με τρώνε. Ναι, διπλό μάμα αυτό και συμφωνώ. Καλώς παίξεις. Ξέρει. Το ξέρω. Είναι ένα άτομο που έχουν εκρηκτικά. Πώς το έχεις αυτό το πράγμα? Εγώ που πώς το έκανα εγώ. Μάμο. Τι. Και σκάει
το μάμον. Σιγά αγόρι μου, 99 από μισό μέτρο σε έφαγα. Θα του κάνω report. Νομίζω πως κάνουν teammate εκεί. Είναι ένας... Ποιος είναι αυτός που με έφαγε είναι? Αυτός που με έφαγε είναι? Άμα είναι το πάω εγώ. Εντάξει. Ο χλαπάτσας είναι. Σιγά ρε τον παίχτη. Κρεμπίτα. Αυτός είναι αυτός με τα πιο πολλά kills ρε. Αυτός είναι καλός. Ναι, εγώ τον τρώω. Ποτάνε. Εγώ είμαι πέμπτος, αλλά καλά είμαι. Εγώ είμαι τρίτος. Να τους σηκώ. Τώρα θα το κλείσω, 5 λεπτάκια. Αλήθεια. Άντε να πατήσει λίγο αυτός ο Sea-Dog και Mpita. Άμα πατήσει λίγο Sea-Dog και Mpita θα είμαι πρώτος. Αχ. Τι! Έλα καλά. Ο Ντιχίτσι με έφαγε πάλι αυτός. Που είναι πίσω από μένα σε 4η θέση. Για 2 κιλά διαφορά έχουμε αυτό. Γύρω. Ο Τσάι. Άντε καλά, δεν βρίσκω άτομο, όλοι πάνω είναι σε ένα κτίριο. Πίσω μου έχω. Τι νομίζεις ότι είσαι? Καλά. Θα με φτάσει το σου. Dick Hitch. Θα με φτάσει. Ναι. Παιδιά, 40 kills. Πάω στα 40 kills και κλείνω το παιχνίδι. Επειδή είναι αργά και να φύγει άλλο. 40 kills το κλείνω. Σε ελπίζουμε να τερματίσω τρίτος. Το ελπίζουμε. Το ελπίζουμε. Παιδιά, αφιερωμένος όλους σε εσάς. Το πιο ωραίο kill που έκανε στο Sniper One Shot. Ένα ακόμα. Ποιο? Ναι, τραβάω ακόμα. Τώρα θα το κλείσω ρε. 34 λεπτά, πολύ έχω τραβήξει. Τέλος, 40 kills μέχρι να πεθάνω. Πέθανα. Κάρα, κλείνω παιδιά. Γεια σας, ελπίζω να σας λέει καλά. Γεια, bye.